Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτά εδώ τα υπέροχα πασχαλινά αφράτα κουλουράκια της γιαγιάς Κυριακής. Είναι μια συνταγή δοκιμασμένη για τουλάχιστον 2 αιώνες, την οποία έχω πάρει από την γιαγιά μου την Κυριακή, στην μνήμη της οποίας αφιερώνω και την σημερινή συνταγή. Πρόκειται, όπως σας είπα, για τα αφράτα πασχαλινά κουλουράκια. Είναι τα κουλουράκια παλαιού τύπου με αμμονία και σόδα, τα οποία είναι πάρα πολύ αφράτα, μοσχομυρίζουν και είναι ιδανικά για το γάλα των παιδιών και όχι μόνο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινώντας λοιπόν να σας πω τα υλικά για την συνταγή μας. 1,5 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις καλής ποιότητας, 450 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια φρέσκο γάλα, 30 γραμμάρια αμμονία, πωλείται στα σούπερ μάρκετ και μάλιστα μπορείτε να τη βρείτε ακριβώς στη συσκευασία των 30 γραμμαρίων. 5 αυγά συν 1 επιπλέον για το άλυμα, 1 κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα, γεμάτο κουταλάκι, 3 βανιλίνες, δηλαδή 3 καψάκια βανιλίνης, 6 σταγόνες λεμόνι και 250 γραμμάρια φυτίνη σε θερμοκρασία δωματίου. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την παρασκευή μας. Ξεκινάμε λοιπόν με τη φυτίνη, 250 γραμμάρια σε θερμοκρασία δωματίου, μέσα στην οποία θα προσθέσουμε 450 γραμμάρια ζάχαρη και θα ανακατέψουμε. Μπορείτε να αντικαταστήσετε την φυτίνη, εννοείται, με οποιοδήποτε άλλο μαγειρικό λίπος, αλλά ακόμα και με βούτυρο. Εγώ χρησιμοποιώ φυτίνη γιατί η γιαγιά Κυριακή την έφτιαχνε με φυτίνη. Και μεταξύ μας δεν ξέρω αν αξίζει να βάλουμε βούτυρο, γιατί η αμμονία θα καταστρέψει το άρωμα του βουτύρου. Η ζάχαρη με τη φυτίνη έχει ανακατευτεί, οπότε θα προσθέσω τα 5 αυγά, και τώρα θα προσθέσουμε το φρέσκο γάλα 300 γραμμάρια. Καλό είναι τα υλικά να είναι όλα σε θερμοκρασία δωματίου. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε τη μαγειρική σόδα, 1 κουταλάκι του γλυκού γεμάτο, την αμμονία 30 γραμμάρια, τις 3 βανιλίνες και 6 σταγόνες λεμόνι, όπου βλέπετε ενεργοποιείται αμέσως η σόδα με το κιτρικό οξύ που περιέχει το λεμόνι. Οπότε ανακατεύουμε και το μείγμα θα αφρίσει και θα φαίνεται σαν κομμένο. Μη σας ανησυχήσει αυτό, δεν έχετε κάνει κάτι λάθος. Οπότε το τελευταίο υλικό που μας έχει μείνει είναι το αλεύρι, 1,5 κιλό αλεύρι καλής ποιότητας, το οποίο θα προσθέσω σταδιακά μέχρι να πετύχουμε μια ζύμη, λία, ομογενή, εύπλαστη, που να μην κολλάει στα χέρια και να πλάθεται. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις εντυπώσεις και τις απορίες σας,
όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα όπως λέω εγώ, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Λοιπόν, για να μην σας κουράζω, εγώ θα ζυμώσω προσθέτοντας και το υπόλοιπο αλεύρι, 1,5 κιλό είπαμε συνολικά. Εννοείται ότι πρέπει να έχετε κατά νου ότι αλεύρι μπορεί να πάρει 1-2 κουταλιές περισσότερο ή λιγότερο. Αυτό έχει να κάνει με το μέγεθος των αυγών και με το πόσο ακριβές ήταν το μέτρημα και το ζύγισμα των υλικών σας. Εγώ χρησιμοποιώ αυγά large. Οπότε καλό είναι να χρησιμοποιήσετε και εσείς αυγά large, μεγάλο μεγέθος δηλαδή, και θα σας πάρει 1,5 κιλό αλεύρι. Σας αφήνω προσωρινά να ενσωματώσω το αλεύρι και θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Και μετά από 1 με 2 λεπτά ζυμώματος, δεν θα σας πάρει περισσότερο, η ζύμαση είναι έτοιμη, όπως βλέπετε δεν κολλάει στα χέρια και πλάθεται. Οπότε είμαστε έτοιμοι για να πλάσουμε τα κουλουράκια μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να πλάθουμε τα κουλουράκια μας πάνω σε μια καθαρή επιφάνεια. Θα πάρουμε περίπου ομοιόμορφα μπαλάκια ζύμης. Το πόσο μεγάλα ή μικρά θέλετε να τα κάνετε, αυτό επαφίεται καθαρά σε εσάς. Λοιπόν, μην ξεχνάτε ότι έχουν μέσα σόδα και αμμονία, άρα θα φουσκώσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, και θα πλάσουμε τα κουλουράκια μας σε σχήμα και μέγεθος που θέλουμε. Θα σας δείξω κάποια παραδοσιακά. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό εδώ. Ένα δεύτερο είναι η κλασική κοτσίδα η απλή. Αυτό εδώ. Ένα τρίτο σχέδιο είναι αυτό, ο διπλός σαλίγκαρος. Άλλο σχέδιο είναι αυτό που θα σας δείξω, μοιάζει με τον σαλίγκαρο, αλλά δεν είναι στρογγυλό. Κοιτάξτε, διπλώνω εδώ, βλέπετε, και τυλίγω. Αυτό. Ένα επόμενο σχέδιο που είναι το αγαπημένο μου είναι το στεφανάκι, δηλαδή μία κοτσίδα λεπτή, βλέπετε, και εδώ την κλείνω και φτιάχνω αυτό το ωραίο στεφανάκι. Νομίζω ότι αυτά είναι τα παραδοσιακά σχέδια για τα πασχαλινά κουλουράκια. Βέβαια μπορείτε να φτιάξετε οποιοδήποτε άλλο σχέδιο σας αρέσει ή γνωρίζετε από την οικογένειά σας ή έχετε δει στο ίντερνετ. Ένα σχέδιο που κυκλοφορεί τελευταία είναι και το κουνελάκι. Είναι αυτό εδώ. Βλέπετε, παίρνω ένα κομμάτι ζύμης, το οποίο θα κόψω εδώ, δημιουργώντας τα αυτιά, και ένα μικρό κομματάκι ζύμης εδώ, τα ποδαράκια, όπου σε αυτό το σημείο εδώ μπορείτε να βάλετε ένα γαρίφαλο ή, επειδή ενδεχομένως δεν θα αρέσει στα παιδιά, να βάλετε ένα δάκρυ σοκολάτας, για μάτι δηλαδή.
και να φτιάξετε και αυτό το σχέδιο αν έχετε παιδιά στην οικογένεια που θα το χαρούν νομίζω πάρα πολύ. Να σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς δεν έχω δάκρυ σοκολάτας, οπότε θα βάλω ένα γαρίφαλο και έχετε αυτό εδώ το λαγουδάκι. Οπότε θα συνεχίσω εγώ κατά τον ίδιο τρόπο πλάθοντας όλα τα υπόλοιπα κουλουράκια. Στο μεταξύ ανάβουμε το φούρνο για να προθερμανθεί στους 170 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω. Και θα σας δείξω το αποτέλεσμα όταν θα έχω πλάσει όλα τα κουλουράκια. Σε ένα μπολάκι θα βάλουμε ένα αυγό με 1-2 κουταλάκια του γλυκού νερό ή γάλα. Και με αυτό το μείγμα θα αλείψουμε πάρα πολύ καλά τα κουλουράκια μας. Να έχετε κατά νου ότι τα κουλουράκια αυτά φουσκώνουν πάρα πολύ. Οπότε αν δεν θέλετε να σας γίνουν τεράστια όπως θα γίνουν τα δικά μου, γιατί εμένα έτσι μου αρέσει, γιατί αυτές είναι οι παιδικές μνήμες, έτρωγες ένα κουλουράκι της γιαγιάς Κυριακής και δεν ήθελες να φας φαγητό μετά, χόρτενες. Λοιπόν, αν δεν θέλετε να σας γίνουν τόσο μεγάλα, εννοείται θα τα πλάσετε αρκετά μικρότερα ή φτιάχτε μερικά, ψήστε τα, δείτε πόσο θα φουσκώσουν, οπότε αναλόγως να κρίνετε πώς θα πλάσετε τα επόμενα. Τα κουλουράκια αυτά συνολικά θα βγουν 4 λαμαρίνες. Εγώ αυτή τη στιγμή φτιάχνω τη μισή δόση. Εσάς βέβαια σας είπα την δοσολογία για ολόκληρη τη δόση. Εγώ φτιάχνω τη μισή δόση αναγκαστικά γιατί το γύρισμα του βίντεο που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή καταλαβαίνετε ότι έχει γίνει αρκετά πριν το Πάσχα και εγώ θα πρέπει να φτιάξω αυτά τα κουλουράκια, τη δεύτερη συνταγή που έχω για κουλουράκια από τη μητέρα μου, να φτιάξω τα τσουρέκια, οπότε και κάποιος μετά πρέπει να τα φάει όλα αυτά. Για τον λόγο αυτό φτιάχνω τη μισή δόση, όμως για το Πάσχα θα φτιάξω εννοείται ολόκληρη τη δόση. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος αντίσταση πάνω κάτω, για περίπου 25 λεπτά. Θα τα πούμε όταν τα κουλουράκια έχουν ψηθεί, προκειμένου να σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Και τα αφράτα πασχαλινά κουλουράκια της γιαγιάς Κυριακής είναι έτοιμα. Να σας δείξω λίγο και τα κουνελάκια. Είναι αυτά εδώ. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Μπορείτε φυσικά να δώσετε μεγαλύτερη εστίαση στο πλάσιμο και να σας γίνουν και λίγο πιο ευπαρουσίαστα. Εγώ τα έκανα πάρα πολύ βιαστικά. Η συνταγή πάντως είναι δοκιμασμένη και η γεύση πραγματικά μοναδική. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή Ανάσταση ψυχής και καλό Πάσχα. Να είστε καλά.